σε κάνω Λευτέρη. Με καρφώνει. Ποιος? Ο Καλεφέρης. Τι κάνετε? Με καρφώνει. Τι κάνετε? Αλλά το χωρίς το 69. Άλλο? Πίπες. Σούπερ πίπες. Ναι. Τον κάνω. Γουστάρει εκείνος. Ναι, πολύ. ψέματα. Και τα καρόλια μέσα. Μέσα στο λαρίνκι και όλα τα υγρά μέσα. Φωνάζει. Ναι. Τι κάνει? Βλέπεις. Τι κάνει? Χύσε μέσα στο στόμα μου. Το λέει ποιος το Λευτέρης? Εγώ. Άντε. Ναι. Με καρφώνει. Το καρφώνεις? Όχι. Το καρφώνεις? Όχι. Το καρφώνεις? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Με καρφώνει. Έλα εδώ. Με καρφώνει. Τι? Με καρφώνει. Τι σε κάνει? Με 10 λεπτά. Με καρφώνει. Έχεις και κλειδί από το σπίτι σου, Ναι. Εγώ το λέω. Γιατί? Γιατί ρε? Για να φέρνει κόμμα. Σε πειράζει. Ξέρω που γαμάει. Δεν γαμάει καθόλου. Όχι, αλλά φέρει γυναίκα. Ναι. Φέρει γυναίκα. Το κολλάρι του σαν γυναικείο είναι εγώ. Καλά, ναι. Τι καλά. Ναι. Κάνω σούπερ πίπες. Κάνω σούπερ πίπες. Σίγε μέσα στο σώμα μου. Ναι. Ποιος? Ο Λευτέρης. Από πού? Από πού είναι ο Λευτέρης? Βάχη. Βάχη. Το γουστάρι? Το Πολύ το. Πολύ. Τι? Το κολαράκι. Τι το κάνει? Το ξεσχίζει. Τρίσκες. Τι έβαλα το λέει.